Ανέβα πάνω. Θα δούμε τώρα. Δεις κουβαλάει πολύ γύρω. Τι λόγματα είναι αυτά. Λογικά έχει γεμίσει πάνω. Ζουρίστηκε από αυτή τη μεριά και έκτισε. Πώς θα την άλλη. Καμία σχέση με την προηγούμενη φορά. Είναι διαφορετικό. Πάμε να δούμε ένα τελάρο, το πρώτο εδώ. Κάνουμε μια γενική εικόνα μέσα. Ειδικά ανέβηκε η γέννηση πάνω. Να δούμε τώρα. Αυτό έχει μέλια. Στάζει. Κάτι βρίσκω. Και έχει μικρό σήμερα, αλλά κάτι πάνω. Ανοίγει χώρο για να βάλει μαλλιά. Γόνο εδώ δεν έχει. Δεν είναι και ακόμα. Να δούμε λίγο που σου κατέβασε κοιλιά. Να δεις κουβαλάει καλά μετά. Πολύ καλά. Θέλω να το δώσω με χώρο τώρα που ανεβάσω δύο γόνους πάνω. Ο χειρισμός θα είναι αυτός. Δύο γόνους. Συμπλοκάρει λίγο. Ήταν το ένατο. Δεν βλέπουμε βασιλικά κοιλιά. Αλλά πρέπει να ανεβεί γόνος απάνω. Τουλάχιστον αυτός και κάποιος άλλος και ακόμα ένας. Θα του δώσω δυο άδεια κάτω να δουλέψει. Δεν γίνεται διαφορετικά. Εδώ βλέπουμε πάλι γόνεψε, κουλάφηκαν οι μέλισσες, ξαναπροχωράει γαζώνει η βασίλισσα. Ένα κουπάκι εδώ χωρίς αυγό. Δεν βλέπω κάποιο άλλο. Εδώ κι άλλο. Φύλας, γάτριες, προλήφι, αυγά. Πολύ δυνατό. Προοδευτικό μελισσάκι. Δεν θα ανεβάσω αυτό το δώρο. Ένα ανοιχτό. Θα προτιμήσω να ανεβάσω ένα κλειστό σαν τον άλλο. Πάω λίγο σιγά σιγά πάλι.
Δεν έχω καπνό. Θα ανεβάσω ένα γόνο ψημένο, λέμε, να απολαυθεί. Κοιτάμε για να δούμε κανένα βασιλικό κυλί. Πώς του δώσαμε χώρο πάτωμα, ανέβηκε, έβαλε μέλια. Δεν βάζει βέβαια κουπάκια, έχει διάθεση για σμιλουργία. Θα ανεβάσω εκείνο το χώρο, γι' αυτό. Αυτή τη στιγμή έχει πάλι άριστη εικόνα στο ζει. Η ενέργεια που θα κάνουμε είναι να βάλουμε ένα πλαίσιο κοινό εδώ στην 8η και ένα στη δεύτερη. Να δώσουμε να είναι εντελώς άδειο, ώστε να το βοηθήσουμε. Απλά τα πράγματα. Εδώ βλέπουμε πάλι το λάπι του αγώνος, βάζει μέλια, εδώ να αναστάζει. Στάζει, όχι σαν την προηγούμενη φορά. Πολύ καλή εικόνα. Πάω σιγά σιγά πάλι. Θα δείτε αυτό το πλαίσιο. Άριστη εικόνα, όχι βασιλικά κοιλιά, μέλια γύρες, μάνα γαζόνι. Και να μην το δώσω χώρο κάτω, μπορούσα να το ανεβάσω πλαίσια, θα ανέβει πάλι μάνα. Το ίδιο και αυτό. Εδώ βλέπουμε έχει ξεγονέψει, κολλάφηκε ο γόρνος και ξαναπερπάτησε η βασίλισσα, τα γέννησε τα πλαίσια. Λίγα κουπάκια εδώ, η διάθεση για βασιλικά κοιλιά πάλι βλέπουμε. Τάιζουμε ενεργεία, θα το πούμε πώς κάποιος θα το πούμε. Δεν είναι μάνης βασιλικοφίας, είναι φυσικής δημιουργίας. Τώρα δεν ξέρω αν παίζει ρόλο στη δημιουργία δεν παίζει. Λένε ότι η φυσικής δημιουργίας έχουν μεγαλύτερη τάση για διάθεση. Είναι καλό πλαίσιο. Άριστη εικόνα, τέλεια αγώνα. Και από τις δύο πλευρές είναι η ίδια εικόνα. Είναι άριστο. Αυτή τη στιγμή θα πάω να φέρω δύο πλαίσια κενά, να το βάλω να δουλέψει κάτω, το να βάσω και δύο γόνους, θα δώσω και δύο πλαίσια πάνω. Σύνολο 4 πλαίσια. 9 και 4, 13 και 4 θα γίνει 17. Κλείνω, καλή συνέχεια.